Μάλιστα. Λοιπόν, επιστολή, κείμενο προς την ελληνική κυβέρνηση, δανειστές θα στείλουν, Θάνο. Αναμένεται να στείλουν μέσα σε επόμενες ώρες, ημέρες, γιατί είναι σαν να περιμένουμε από την πλευρά τους ένα τελεσίγραφο και γραπτό πια. Όχι. Μάλιστα. Τα πράγματα δεν είναι έτσι. Δεν ανταλλάσσουν μία επιστολή. Αυτά τα πράγματα είναι σχηματικά για να τα καταλαβαίνει ότι... Τελεσίγραφο υπάρχει από την πλευρά των δανειστών, να το πούμε διαφορετικά. Ανταλλάσσουν χιλιάδες email και μιλάνε μεταξύ τους εκατοντάδες ώρες τηλέφωνο. Θάνο, είναι σημαντικό για όλους εμάς που ζούμε σε αυτή τη χώρα και πηγαίνουμε λεπτό-λεπτό τη ζωή μας παρακάτω, αν υπάρχει τελεσίγραφο, αν δηλαδή η 20η Φεβρουαρίου και το Eurogroup εκείνο είναι η ημερομηνία που η Ελλάδα θα αποφασίσει αν θα αναλάβει καινούριο πρόγραμμα, αν θα κλείσει μια συμφωνία προς όφελός της ή αν θα μαζέψει τα μπογαλάκια της και θα δει τι θα κάνει παρακάτω. Τι εννοείς αν θα αναλάβει καινούριο πρόγραμμα? Το πρόγραμμα υπάρχει. Δεν θα υπάρξει άλλο. Τα μέτρα εννοώ. Το χρηματοδοτικό πρόγραμμα. Τα καινούργια μέτρα. Καινούργια μέτρα για το 19. Το 19 θα εισπραχθούν. Άσε τα μέτρα στην ουσία του, Θάνο. Η τελεσίγραφο υπάρχει, υπάρχει καταληκτική ημερομηνία. Άκουσε, να δεις. Τα τελεσίγραφα μπαίνουν από την πραγματικότητα. Δεν μπαίνουν επειδή το λέει κάποιος στις Βρυξέλλες. Η πραγματικότητα είναι ότι μετά από λίγο καιρό, μετά από λίγες εβδομάδες, δεν θα έχεις κοινοβούλια να στο ευρύνουν ακόμα για λέξη μόνη. Θα πας σε εκλογές στην Ολλανδία, θα πας σε εκλογές στη Γαλλία. Ο δεύτερος μεγαλύτερος πιστωτής σου είναι η Γαλλία, μην ξεχνιόμαστε. Έτσι. Θα έχει μια σειρά εκλογικών διαδικασιών. Θα είναι δύσκολο. Δεν σου λέω θα είναι ακατόρθωτο αν πάρει. Τώρα, κωδικό, Θάνο. Κωδικό. Ή στι 10 Θάνο. Μαρτίου. Αλλά σου λέω. Θάνο, κωδικό Brexit. Περίμενε, Πόπι, έχει σημασία. Λοιπόν, Θάνο, πρόσεξε με λίγο, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, πρόσεξε με λιγάκι. Δεν είμαστε ούτε σε αμφιθέατρο να κάνουμε διάλεξη ούτε τίποτα. Προσπαθούμε να δώσουμε το ρεπορτάζ. Σε ρωτάω λοιπόν. Το Brexit οι Ευρωπαίοι το συζητούν γιατί από τη Γερμανία. Α, δεν θα συνεννοηθούμε. Λοιπόν, μην μιλάς πάνω μου και να μην συνεννοηθούμε. Χίλια συγγνώμη μπορώ να κάνω εκπομπή. Θάνο, θέλεις να έρθεις εδώ, θες να αλλάξουμε θέση. Είναι Σολαβή, λοιπόν. Μ' ακούς τώρα. Δεν το πιστεύω, αυτό δεν μου έχει ξανασυμβεί ποτέ. Το άτυπο τελεσίγραφο πάντως από μεριά Γερμανία είναι το Brexit. Τα τελεσίγραφα. Τη πραγματικότητα είναι τα τελεσίγραφα. Αυτό λέω. Είναι τη πραγματικότητα. Θα ρωτήσω κάτι. Θες να παίξουμε σε όλο τον πλανήτη. Θες να παίξουμε σε όλα τα μέσα του πλανήτη. Θέλεις, λέω, να παίξουμε σε όλα τα μέσα, τα διεθνή μέσα του πλανήτη. Δηλαδή να λένε στην Ελλάδα, σε ένα κανάλι, παρουσιάστρια και ανταποκριτής μαλώσανε στον αέρα. Κουλ λίγο, χαλάρωσε λίγο. Δεν μαλώνουμε καθόλου. Εντάξει. Εγώ σου λέω τι ακριβώς συμβαίνει. Εσύ με ρωτάς για τι συμβαίνει και εγώ σου απαντάω. Δίνεις το ρεπορτάζ από τη μία πλευρά. Ξέρεις, Θάνο μου, η πραγματικότητα δεν είναι μία τελίτσα, δεν είναι ένα σημείο, ένα point. Το είδαμε κατά το καταλάβαμε. Είναι απόψεις πολλές που δημιουργούν ένα κύκλο. Όχι. Από όποια πλευρά του κύκλου πηγαίνεις, η πραγματικότητα είναι μία, αλλά τη βλέπεις διαφορετικά. Ας τις εξετάσουμε για τις άλλες πλευρές, λοιπόν. Και υπάρχουν χρονοδιαγράμματα. Αυτά είναι πέρα Θάνο μου, ας δούμε και τις υπόλοιπες πλευρές της πραγματικότητας. Στην πραγματικότητα που βιώνουμε, τη συγκροτούν πολλές πλευρές. Η πλευρά της Κομισιόν, η πλευρά της ελληνικής κυβέρνησης, η πλευρά της Γερμανίας. Ας δούμε λοιπόν την πλευρά της Γερμανίας που βάζει το θέμα Brexit ξανά. Παρακαλώ.